Σε όλους, γεια μας, είμαι ο Δημήτρης. Σήμερα θα παίξουμε PvP Skywars θα παίξουμε και άλλο. Μαζί με τον Άγγελο και τη Σοφία. Ναι. Θα πούμε στη δικιά μου κάρτα. Τι Σοφή τι είσαι? Εγώ είμαι χωρίς κάρτες. Θα γράψω το κωδικό για να μην με χαριές. Ποιος? Παιδιά, άντε πάμε χωρίς κάρτα. Εγώ θα τα πάρω να τα ξέρετε, θα πάω στο Δύο. Να ξέρετε, εγώ είμαι με ζωές. Όλοι είμαστε με ζωές. Εγώ είμαι με ζωές. Και εγώ, κι εγώ. Παιδιά, εγώ είμαι 1947 λέει. Αχ, ναι. Εγώ παιδιά δεν δείχνει κανένα μέσα. Εγώ είμαι μέσα ρε. Εγώ Τζιμ μαζί μου είσαι. Ναι. Για να δω. Να, πού είσαι ρε. Δεν σε βλέπω. Εγώ δεν έχω μπλοκ να ξέρετε. Ρε, γιατί αυτός ο κωδικός δεν γίνεται? Και μου τις 1055. Game mode δεν γράψε ρε. Και μου 2. Τι δεν γίνεται? Game mode 0 γράψε ρε. Πώς με λένε? Κάμε mode 0 ρε. Δεν θα σου πω τι έχω δει. Βρήκα Block Diamond. Πολλά. Ξέρεις εγώ τι έχω. Τι? Είσαι. Ναι, με hack, δεν μπορώ να γίνω. Σβείς το hack. Δεν γίνεται κάτι. Αλλά είμαι με ζωές, πεθαίνω. Άμα θα πέσει, πεθαίνω. Άμα θα πέσει, θα πεθαίνω. Πήγα να πέσω Jimmy, να ξέρεις. Όχι! Κι εγώ πάρε λίγο θα Εγώ πέσω. Jimmy είμαι σίγουρος θα σε νικήσω. Ουι. Α, πεθαίνω. Aerosalt. Πεθαίνω. What the fuck? Άγγελε. Τι. Γιατί είσαι με hack? Όχι, τι είναι αυτό? Έτσι είναι ωραία από κάτω. Γεια. Εσύ με τι? Εγώ δεν είμαι με hack. Ο Jimmy είναι όμως με hack. Δεν ξέρω γιατί. Βγες, ρε, από Κάντε με. Το κωδικό κάνε, Σοφία. Game mode 0 γράψε. Φέρε. Game mode. Περίμενε. Φέρε. Εγώ ξέρω καλύτερα. Κάμε mod 0. Game mode. Στα αγγλικά γράφεις ρε. Ναι. Εγώ θα στο γράψω. Τι πατάς. Αγγλικά. Μπορείς να πει. Αλλιώς. Άσε. Ναι. Στη Σοφία. Την κάρτα του σπίτι μας. Ναι, παίζουμε. Γιατί δεν γίνεται? Ναι. Άγγελε, δες πως κάθισα. Σου έχει το κωδικό ακόμα. Δεν πειράζει, έτσι και έτσι. Βγάλει το κωδικό. Δεν γίνεται. Κάνε το. Εγώ παίρνω πολύ καιρό. Όταν
Λίγα με μότ 0. Με ζωές θέλω να είμαι. Δεν γίνεται ο προσωπικός πρόσωπος. Δεν γίνεται. Κάνε μόντε 0. Πώς με λένε? Φρέντε. Γράψε Φρέντι. Γκάμε μότ 0 στον Φρέντι. Γράψε Σοφία Το Σοφία. έχει κάνει ο αδερφός μου σε μένα και στη Μελίνα μάλλον, Ναι. Κάνε το, άντε. Σοφία, κάντε το. Δεν ξέρω εγώ. Ο αδερφός μου ξέρει. Πού είναι αδερφός? Στη γιαγιά. Όπα, πρέπει να... Τζιμ! Αυτή. Πού είσαι? Εγώ πήρα πολλά diamond. Βρήκα. Δεν θα καταλάβεις τι βρήκα. Σε έριξα! Βλάκα. Αφού εσύ δεν είσαι ρε με καρδιάς. Ένα βαθμό έχεις. Πάτε. Βγαίνω. Θέλεις να σε... Μπαίνω Minecraft. Μη με ενοχλείς λίγο. Δεν βλέπω κανένα μέσα. Υγεία. Θα πεθάνεις. Υγεία, εγώ θα παίξω μόνη μου στο μαγαζί που θα φτιάξω. Θυμάσαι γιατί έχεις μόνο diamond πράγματα. Τζιμ, γιατί τα έχεις πάρει όλα? Γι' αυτό. Και είμαι με δεύτερο βαθμό πήρες. Έπεσε. Ρε Τζιμ, βγάλε! Δεν γίνεται. Τι βρήκε. Τι. Για να το περίμενε. Όχι, δεν είναι κάτι. Πήγα να πες από το map. Κοιτάξτε με. Τζιμ. Τζιμ, κάτσε βρήκα. Πλάκα, δεν θα με ρίξεις. Δεν γίνεται να σοβαρός κάνω. Όχι με τέτοιο, με στυλές. Τζιμ! Σε νίκησα. Σε νίκησα, ωραία, μια. Κοίτα τώρα τι θα κάνω. Εδώ νομίζω ακόμα το σπίτι δεν βρήκα. Από πού ανέβηκες σε μένα? Κάπου έπεσα ρε. Πού να φτιάξω σπίτι. Ένα δρόμο. Μην με ρίξεις τώρα με το βέρι σου. Δεν έχω. Όντως μου ρίχτηκα. 3 βαθμούς εναντίον έναν. Ένα βαθμό. Ποιος είναι ένα. Εγώ. Ο Τζιμ ο άχρηστος. Δεν είναι καλό στο PvP γι' αυτό. Είμαι καλός, απλώς τέτοιο. Καλά, λέει. Εγώ ξέρω 2 βαθμούς πήρα. Εγώ ξέρω από αυτό να καλύτερα. 2 βαθμούς πήρα. Εγώ καλύτερα από σένα ξέρω BBB, πώς το λέτε σκατά. Γιατί με έκανες? Μπήκες εδώ. Γεια σας παιδιά, Σοφία εδώ και σήμερα θα κάνουμε βίντεο. Παιδιά, σας ξέχασα. PvP έπαιζα. Να δω. Μπήκε. Βίντεο έκανε τόση ώρα και δεν είναι. Εγώ δεν του βάζω. Εγώ είμαι και σε κάτι πάω. Δώσε, ξέρω που είσαι. Σοφία, είμαι μέσα. Παιδιά, παίζω και με τη Σοφία τώρα. Σοφία με έβγαλε! Εντελώς! Και δεν με αφήνει στο Minecraft. Είμαστε έκανε. Νίκησα τον Δημήτριο στο Star Wars. Όχι, 3 είπαν. Νίκησες. 3-3. 2 φορές πέθανες. Πάμε εκεί, τώρα πάμε. Εγώ είμαι η Πόπο.
Πήρε, μπορώ. Πέρα μου θα σας είναι πολύ... Σας βρήκα όλους. Σοφία. Γεια σου. Θυμάμαι από αυτό το παρθό. Μετά πηγαίνω. Γεια σας. Εγώ το βρήκα. Εγώ το βρήκα. Άμα τα ακούσεις... Σε έβγαλε. Τι... Εγώ το βρήκα. Εγώ δεν φταίω. Εγώ σε βρήκα, Σοφία. Πήγαινε. Φύζερε δηλαδή. Πού Κανείς... με έφερες. Να σε ρε, Σοφία. Κανείς δεν ίσως... Ναι, η Σοφία μου. Α, δεν βρήκα. Εγώ πάω να φτιάξω. Ρε. Μπαμπά. Χαχαχα. Βγήκες. No please guys. Ξαναβγήκαμε, καλή. Γιατί να είναι το φάτι μου το πιπί. Δεν θα πω. Εγώ δεν θα κάνω σκατά. Ελάτε σκατά. Σοφία, πεθάνες. Έφυγε. Μπήκε η Φόξη. Έφυγε από το παιχνίδι, βλάκα. Εγώ βρήκα λιές. Ξέρει να διαβάζει ο άλλος. Βρήκα λιές εγώ. Ματζίνο. Εγώ βρήκα λιές. Τι ελες ρε χαζούλικα. Δεν ξέρει τίποτα. Τζιμ, πάνε λίγο πιο εκεί. Δεν ξέρει Σε βρήκα, Σοφία. από μάνα. Σε βρήκα. Σε βρήκα. Να κάνω βίντεο, να κάνω βίντεο. Παιδιά. Παιδιά, άμα είσαι ο άγγελος. Σε βρήκα, Σοφία. Σε βρήκα, σε βρήκα. Σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα. Άιντε, λέει όλο. Σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα, σε βρήκα. Ου! Βρήκα πιο καλύτερο πράγμα. Όπα, τι φάκελος είναι αυτός. Σοφία, πω, τι θα βάλω πολλούς φάκελους. Εσύ έφυγες τώρα μακριά, γι' αυτό μη μιλάς. Εγώ δεν σου φταίω. Θα σκάσω τώρα TNT μόλις Φόξε δω. βγήκε από τα... Έτσι και σκάσεις, μου κολλάει έτσι. Και εμένα μου κόρησε. Βγήκα αυτός. Πού και βρήκα. Ναι. Εμένα μου μπάγκαρε. Εμένα. Εμένα μου μπάγκαρε τόσο. Ο άλλος έφυγε μακριά και λέει Σοφία, πού είσαι. Δεν πάει καλά. Με μπάγκαρε πολύ. Μακριά είναι. Κάνει πολύ λάγκα ρε. Ο ψούλα τα άσπασα. Φόξη. Φόξ έφυγε από το παιχνίδι. Τι λες. Εδώ το γράφει. Φόξ έφυγε από... Ωραία. Τζίμα πήγε να πες να του άγγελο. Σταμάτησε ορχή. Τι. Να πω, ποιος θέλει να μπει μαζί μου για παρκούρ. Άντε βγείτε για να θα μπείτε μαζί. Περιμένετε. Εμένα δεν αφήνει. Τελείωσε βροχή, παιδιά. Πηγαίνω στην μαμά. Σώφη να παίξουμε παρκούρ. Τελείωσε η βροχή. Τελείωσε, ναι. Εγώ ακόμα θα μπω στον άκελο του. Τι θα κάνεις. Θα μπω και θα βγω. Άντε, λάτε παρκούρ. Δεν βρήκα. Πού είσαι παρκούρ, γιάλα. Έλα, σπαστικό είναι, δεν μπορώ να μπω. Δεν μπορώ να παίξω. Περίμενα. Γεια σας. Δεν μου άρεσε το παρκούρ. Τσεκ ξέρεις καταρχάς. Γι' αυτό bye bye, παιδιά. Μπορεί θα τελειώσουμε αυτό το παιχνίδι για σήμερα. Bye bye. Άγγελε. Βάλτε like να είστε στο κανάλι μου. Bye bye.